Φίλες και φίλοι του Λέοντα, αυτές είναι οι προβλέψεις σας, οι γενικές προβλέψεις σας για το 2026. Έρχεστε από μια χρονιά η οποία κατάφερε για πολλά πράγματα. Πρώτα απ' όλα σας έδωσε εξελίξεις οι οποίες μπόρεσαν και δημιούργησαν μια κατάσταση ηρεμίας εσωτερικής στη ζωή σας. Αυτό το τώρα έχω περισσότερη ηρεμία, περισσότερο εφησυχασμό σε σχέση με βασικές αγωνίες της ζωής μου, είναι αυτό το οποίο χαρακτήριζε για τους περισσότερους το 2025 σαν χρονιά και εξακολουθεί να υφίσταται και κατά τη διάρκεια του 2026, που σε γενικούς κανόνες και με λίγες εξαιρέσεις που θα αναφέρουμε είναι μια πολύ θετική, καλή και γεμάτη θετικές εξελίξεις χρονιά για τη ζωή των Λεόντων. Ας πάμε όμως πρώτα σε αυτά τα οποία είναι τα δύστροπα. Τα δύστροπα δεν αφορούν όλους, αφορούν στα σίγουρα και μέχρι το τέλος του Απρίλη τους γεννημένους τις 3 τελευταίες μέρες του ζωδίου. Εσείς είσαστε μπροστά σε ανατροπές και αλλαγές, οι οποίες μπορεί να είναι επαγγελματικές ή οποιασδήποτε άλλης μορφής στη ζωή σας, και γι' αυτό το λόγο και το διάστημα των πρώτων μηνών του 2026 μπορεί να επιφέρει σημαντικές ανατροπές και αλλαγές στον προσωπικό, στον επαγγελματικό, στον οικογενειακό ή σε άλλο σας χώρο, και γενικά μια αυξημένη ένταση η οποία πολλές φορές μπορεί να μην σας αφήνει να λειτουργείτε ήρεμα. Θα έχετε γενικότερα μια ένταση και θα είσαστε κάτω από το βάρος πιέσεων οι οποίες οθούν σε ανατρεπτικές τη ζωή σας αλλαγές. Κάποιες στιγμές και εσείς οι ίδιοι δείχνετε με τη λειτουργία και τον τρόπο σας ότι ίσως και να τις επιδιώκετε. Μην φοβόσαστε τις αλλαγές, γιατί ακόμα και αν είναι τελείως ανατρεπτικές θα έρθει το 26 το οποίο θα σας αποζημιώσει για αυτές, το 27 που θα σας αποζημιώσει για αυτές, για εσάς των τελευταίων ημερών. Υπάρχει και μια μετάλλαξη η οποία γίνεται στην ζωή των γεννημένων τις πρώτες μέρες του ζωδίου. Εσείς των πρώτων 2 ημερών έχετε νιώσει ότι το 2025 σαν χρονιά πέρασε κλείνοντας κάποιους βασικούς της ζωής σας κύκλους. Το 2026 είναι μια χρονιά η οποία κλείνει κύκλους, κάποιους κύκλους σημαντικούς μέχρι χτες και σταθερούς στη ζωή των γεννημένων στις 26, στις 27, στις 28 του Ιουλίου κατ' ουσίαν, γιατί εσείς μπορεί μέσα από μια διαφορετικότητα, μια ανάπτυξη που μπορεί να πάρει αυτή η χρονιά, να σας βάλει και σε δύσκολα, σε δρόμους τους οποίους δεν τους έχετε περπατήσει, σε καταστάσεις που δεν έχετε ξαναντιμετωπίσει, και στα σίγουρα η προσαρμογή σας θα είναι δύσκολη. Ενδέχεται φυσικά να υπάρχουν και κάποιες μορφής κινήσεις, καταστάσεις τις οποίες είναι έξω από αυτά τα οποία μπορούμε να ορίζουμε εμείς και να γίνουν η αιτία αυτών των αλλαγών. Το σίγουρο πάντως είναι ότι μέχρι και 28 του 7ου γεννημένοι και μέχρι να τελειώσει αυτή η χρονιά θα νιώθετε ότι έχουν αλλάξει πράγματα μέσα σας, εσάς σαν ανθρώπους, σαν ψυχή, σαν νοοτροπία, σαν τα τι αυτά. Ένα άλλο περίεργο της χρονιάς είναι ότι επειδή είναι μια χρονιά η οποία έχει ανάπτυξη γενικότερα, θα νιώσετε ότι θα πρέπει για να λειτουργήσετε στις καινούργιες αναπτυξιακές της ζωής σας συνθήκες, θα πρέπει να μάθετε πράγματα που ίσως δεν γνωρίζετε μέχρι χτες, και αυτό το μαθαίνω θα σας είναι αρκετά δύσκολο, το να φορτώσετε γνώσεις στη γνώση σας κατά τη διάρκεια αυτής της χρονιάς, γιατί αυτό θα το βρείτε πολύ κουραστικό. Και ένα τρίτο σημαντικό που αφορά κυρίως τους γεννημένους τις πρώτες 5 μέρες του ζωδίου, αλλά και τους γεννημένους τις τελευταίες 3 μέρες του ζωδίου, είναι ότι αυτή η φυσική σας στάση να έρχεστε σε ρήξη, σε κόντρα, σε αντιπαράθεση, επαγγελματικά κυρίως με ανθρώπους οι οποίοι μπορεί να έχουν ισχύ, είναι μια φωτιά που παίζεται και θα μπορούσε και να σας κάψει. Γι' αυτό το λόγο και οι γεννημένοι 26, 27, 28 του 7ου και οι γεννημένοι τις 3 τελευταίες μέρες του ζωδίου και μέχρι το τέλος του Απρίλη, καλό είναι να αποφεύγετε τις κόντρες, τις εντάσεις, τις αντιπαραθέσεις με ανθρώπους οι οποίοι έχουν στα χέρια τους ισχύ, δύναμη, είναι ένα σκαλοπάτι πιο πάνω από εσάς και θα μπορούσαν μια κόντρα μαζί σας να μην σας βγει σε καλό. Για τους πολλούς όμως, για τους υπόλοιπους, τα πράγματα είναι εξαιρετικά καλά, όπως είπαμε και στην αρχή, και εξακολουθούν να είναι και θα είναι σε όλη τη διάρκεια του 2026. Πρώτα απ' όλα, ο Δίας στο χώρο του καρκίνου δουλεύει πάρα πολύ καλά. Σας δίνει αυτό που χρειάζεται για να έχετε μια εσωτερική γαλήνη. Σας δίνει ψυχολογικά αναπτύγματα και αυτό σας κάνει να νιώσετε μέσα σας καλά. Και όταν ένας άνθρωπος έχει το μέσα του ήρεμο και καλά, μπορεί πολλά πράγματα να κάνει. Έχετε και διάθεση, γεμίζετε μπαταρίες και έχετε διάθεση για εξέλιξη, και αυτό τη διάθεση για εξέλιξη, για ένα βήμα παραπέρα στη ζωή μας, σε όποιον τομέα της ζωής μας, προσωπικό,
επαγγελματικό ή άλλο, θα το νιώσετε πολύ έντονα κατά τη διάρκεια των καλοκαιρινών μηνών και μετά, από τον Ιούλιο δηλαδή και μετά, τότε που ο Δίας δηλαδή θα έρθει στο δικό σας το ζώδιο και θα σας δώσει βάσεις, τρόπους, αιτίες για να νιώσετε ότι ήρθε η στιγμή να κάνετε μια περαιτέρω ανάπτυξη. Θα βρεθείτε σε ένα δεύτερο μισό του 2026, το οποίο είναι μια εξαιρετικά γόνιμη περίοδος στη ζωή σας, γόνιμη με την πλατιά ή τη στενή έννοια του όρου γονιμότητα, που αφορά οποιασδήποτε μορφής δημιουργίας στη ζωή σας, και αυτό είναι κάτι το οποίο μπορούν να το καρποθούν στο έπακρο κυρίως οι περισσότεροι, ουσιαστικά οι περισσότεροι μέχρι και τις 19 του 8ου γεννημένοι στη διάρκεια αυτής της χρονιάς. Εσείς είσαστε και οι πιο πολύ ευνοημένοι. Το κομμάτι που έχει να κάνει με την ανάπτυξη που σας ανέφερα δεν αφορά πάντοτε τον τομέα που έχει να κάνει με το έσοδο, με το κέρδος το οικονομικό. Η χρονιά σε οικονομικό επίπεδο δεν διαφοροποιείται ιδιαίτερα σε σχέση με το πέρσι. Όμως είναι μια χρονιά σποράς που, αν η σπορά είναι καλή, θα δώσει από την επόμενη χρονιά καλές εξελίξεις στα θέματα της συγκομιδής. Από αυτή την άποψη λοιπόν μπορεί οικονομικά να μην είναι η χρονιά η οποία να σας δίνει τα πλούσια των LA, να το πούμε έτσι, ωστόσο διατηρεί σταθερή την κατάσταση σε αυτούς οι οποίοι έχουν μια σταθερή οικονομία και δίνει και μια προοπτική για όλους, και για αυτούς και για τους υπόλοιπους, σε σχέση με το αν θα φυτέψουν σωστά εκεί που θα τους ανοιχτούν οι προδιαγραφές. Η έννοια της πρότασης, η έννοια της προοπτικής είναι πάρα πολύ ανοιχτή, κυρίως από τους καλοκαιρινούς μήνες και μετά στη ζωή σας, και πρέπει να δείτε, να ξεδιαλέξετε τις προτάσεις, όποιας μορφής και αν είναι αυτές. Μέσα σε αυτές υπάρχουν κάποιες εξαιρετικά αξιόλογες, οι οποίες έχουν τη δύναμη να πάνε τη ζωή σας ένα βήμα παραπάνω, και αυτό είναι ένα από τα πολύ σημαντικά που έχει να δώσει αυτή η χρονιά στη ζωή σας. Το κομμάτι του μαθαίνω είναι δύσκολο. Είσαστε απόλυτοι, ξέρετε, είσαστε λιοντάρια. Το να σας κατευθύνουν τους δρόμους δεν σας είναι πάντα πολύ εύκολο. Η έννοια του πρέπει να συμβιβάζομαι λιγάκι και να είμαι περισσότερο διπλωματικός και περισσότερο ομαδικός, είναι κάτι το οποίο είναι ένα δύσκολο μάθημα για τους ανθρώπους του Λέοντα, αλλά είναι πάρα πολύ επικερδές, και αυτό πρέπει να κρατάτε στην πίσω μεριά του μυαλού σας. Είναι μια περίοδος η οποία θα μπορούσε, λόγω των καταστάσεων και των εξελίξεων, να αλλάξει τον τομέα που έχει να κάνει με τις κοινωνικοφιλικές σας σχέσεις. Να υπάρχουν συνεργασίες ή εξελίξεις οι οποίες να σας φέρνουν περισσότερο κοντά σε έναν άλλο κόσμο που δεν είχατε μέχρι χτες επαφή. Μέσα από τη συνεργασία σας να αποκτάτε μια διαφορετική μορφή κοινωνικότητα με έναν κόσμο με διαφορετικά κίνηση, διαφορετική νοοτροπία, διαφορετικά ενδιαφέροντα, οι οποίοι ωστόσο οι σχέσεις και οι συνεργασίες σας ουσιαστικά θα επηρεάζουν κατά πολύ την κοινωνικότητά σας αυτόν τον καιρό, χωρίς ωστόσο αυτό να θεωρείται αρνητικό. Πρωτότυπα άτομα, πολύ προχωρημένα σε σκέψη, πολύ εξελιγμένα, να το πούμε έτσι, είναι τα άτομα τα οποία θα σας προσεγγίζουν με ειδικές γνώσεις και τα τι αυτά. Σε κάποιες περιπτώσεις θα νιώθετε λίγο δύσκολο το να συγχρονιστείτε με αυτούς τους ρυθμούς. Από την άλλη τη μεριά όμως η τύχη είναι με το μέρος σας και αυτό βοηθάει. Θα έχετε μια έγλη και ένα φως το οποίο θα σας δίνει αυτό που χρειάζεται ένας λέοντας. Γιατί τι χρειάζεται ένας λέοντας? Τα φώτα επάνω μου, και τα φώτα θα γυρίζουν προς τα επάνω σας ούτως ή άλλως, αν όχι στο καταρχάς, από το καλοκαίρι και μετά, και το Σεπτέμβριο, Οκτώβριο, Νοέμβρη, τρομερά δημιουργικοί μήνες για τη ζωή των λέοντων, που τους δίνει αυτή τη χαρά, την άνοδο, την επιβεβαίωση, την κατοχύρωση ίσως που χρειάζονται για να νιώθουν πολύ καλά, να βγείτε ξανά στην επιφάνεια σαν πρωταγωνιστές, να το πούμε έτσι. Αυτά είναι όλα πράγματα που θα γίνουν από το καλοκαίρι του 2026 και μετά. Προσοχή λοιπόν στις εντάσεις, έτοιμοι να δεχτείτε τις όποιας μορφής εντάσεις και ανατροπές
οι γεννημένοι τις 3 τελευταίες μέρες του Ζωδίου μέχρι και το τέλος του Απρίλη, πιέσεις οι οποίες θα σας αλλάξουν σαν ανθρώπους, θα σας βάλουν σε καινούργιες λειτουργίες και θα σας κλείσουν κάποιους κύκλους, κάποια φορά όχι ευχάριστα, μπορεί και λυπημένα για εσάς που γεννηθήκατε στις 26, 27, 28 του 7ου, αλλά οι πολλοί λέοντες μόνο θετικά έχετε να περιμένετε. Μέσα σε αυτό το γενικά θετικό κλίμα για τη ζωή σας φαίνεται ότι υπάρχουν κάποιες εποχές οι οποίες δείχνουν να λειτουργούν περισσότερο βοηθητικά για σας όσον αφορά την συναισθηματικότητα, γιατί συναισθηματικά η χρονιά αυτή, τουλάχιστον από το καλοκαίρι και μετά, είναι πολύ πλούσια για τη ζωή των διδήμων, των λεόντων, συγγνώμη. Αυτό σημαίνει ότι μπορείτε να αναβαθμίσετε σχέσεις, αν είστε μόνοι να δημιουργήσετε, να υπάρχει μια εξέλιξη σε μια ήδη υπάρχουσα σχέση σας που να οδηγά σε ένα παραπέρα βήμα και όλα αυτά τα θετικά. Υπάρχουν λοιπόν κάποια διαστήματα τα οποία βοηθούν πολύ σε αυτούς τους τομείς. Αυτά τα διαστήματα είναι από τις αρχές του Μάρτη, γενικά ο Μάρτης μήνας, είναι το διάστημα του Ιουνίου μέχρι τις αρχές του Ιουλίου, τα δύο διαστήματα που βοηθάνε περισσότερο σε θέματα τέτοια, και βεβαίως όλο το διάστημα από τον Ιούλιο και μετά μέχρι να τελειώσει ο χρόνος που βοηθάει πολύ το συναισθηματικό της ζωής σας τομέα και γενικά το τομέα που έχει να κάνει με τη όποια μορφή δημιουργία, εξέλιξη, προσωπική, αγάπη της ζωής σας, γιατί ο πέμπτος, ο οποίος αφορά αυτή η θέση, έχει να κάνει με τα αναπτύγματα και τις αγάπες της ζωής μας, τις δημιουργικές αγάπες της ζωής μας, όχι μόνο τις ερωτικές. Υπάρχουν διαστήματα τα οποία σε ένα ουδέτερο τοπίο σε σχέση με τα οικονομικά, γιατί δεν φαίνονται πολύ μεγάλες σε οικονομικό επίπεδο εξελίξεις μέσα στο 2026, υπάρχουν κάποια διαστήματα τα οποία μπορούν να βοηθήσουν λίγο καλύτερα τα οικονομικά σας. Αυτό το διάστημα είναι το διάστημα του Απρίλη, είναι το διάστημα του Ιουλίου που βοηθάνε. Αυτά τα δύο διαστήματα βοηθούν περισσότερο τον οικονομικό της ζωής σας τομέα. Γενικά, όπως βλέπετε, θεωρείστε ένα από τα πολύ ευνοημένα και ευεργετημένα ζώδια στη διάρκεια αυτής της χρονιάς. Εύχομαι να πάρετε όλες τις ευκαιρίες με τον καλύτερο δυνατό τρόπο, να εξελιχθείτε με τον καλύτερο δυνατό τρόπο, γιατί όλα δείχνουν ότι τα πράγματα δείχνουν ότι μπορούν να πάνε καλύτερα για σας και έχετε αυτό το συν Αθηνά που βοηθά. Θα προσέχετε θέματα, μην εμπλακείτε γενικά αυτή τη χρονιά σε θέματα που έχουν να κάνουν με νομικήστικης φύσεως ζητήματα. Αυτά θα μπορούσαν να σας προβληματίσουν, να σας αγχώσουν, και αν είναι δυνατόν να τα αποφύγετε. Αυτά. Καλή χρονιά να έχετε.